Ένας από τους πιο συνηθισμένους λόγους για τους οποίους καταδικάζεται η Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου είναι η καθυστέρηση στην απονομή της δικαιοσύνης. Γι' αυτό το λόγο έχει θεσπιστεί μια ειδική διαδικασία από τον Έλληνα νομοθέτη, ώστε σε κάθε βαθμό της δικαιοσύνης, όταν υπάρχει καθυστέρηση στην έκδοση της δικαστικής απόφασης, να μπορούν οι ενδιαφερόμενοι να πηγαίνουν στο δικαστήριο και να ζητούν στο ελληνικό δικαστήριο, αυτό από το οποίο εκδόθηκε η απόφαση, και να ζητούν την επιδίκαση μιας εύλογης ικανοποίησης λόγω της ηθικής βλάβης που υπέστησαν από την καθυστέρηση της έκδοσης της δικαστικής απόφασης. Αυτός ο νόμος ισχύει από το 2014. Είναι και αυτός βέβαια μια δικαστική διαδικασία και είναι λίγο περίεργο το να ζητάμε από ένα δικαστήριο να κάνει κατά κάποιο τρόπο την αυτοκριτική του για να αναγνωρίσει την αποζημίωση. Σήμερα σε μια τέτοια απόφαση είχαμε ένα καινούριο βήμα, γιατί ενώ ο νόμος αναφέρει ότι το αίτημα για την δίκαιη ικανοποίηση λόγω υπέρβασης της εύλογης διάρκειας της δίκης πρέπει να ασκείται μέσα σε 6 μήνες από την έκδοση της απόφασης, η αντίληψη του ελληνικού δημοσίου ως αντιδίκου σε αυτές τις υποθέσεις ήταν ότι αυτό σημαίνει ότι πρέπει να γίνει και η άσκηση και η επίδοση του αιτήματος αυτού στο ελληνικό δημόσιο. Όμως, σε μια δική μου υπόθεση υποστήριξα ότι δεν χρειάζεται να γίνει και η επίδοση μέσα στο εξάμηνο, αλλά αρκεί μόνο η κατάθεση της αίτησης και φυσικά μετά η επίδοση πρέπει να ακολουθήσει, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό να ασκηθεί όπως μια κλασική αγωγή αποζημίωσης. Για να το υποστηρίξω αυτό, ανέφερα ότι το συγκεκριμένο ένδικο βοήθημα δεν είναι μια αγωγή αποζημίωσης, αλλά είναι ένα sui generis ένδικο μέσο, το οποίο έχει αναπτυχθεί πάνω στη λογική της άσκησης των δικαιωμάτων του άρθρου 6 της ΕΣΔΑ απευθείας, ενώπιον των ελληνικών δικαστηρίων, έτσι ώστε να μην είμαστε υποχρεωμένοι να το αντιλαμβανόμαστε με την παραδοσιακή μέθοδο της αγωγής αποζημίωσης. Αυτό έγινε δεκτό. Αυτό που δεν έγινε δεκτό είναι ότι η καθυστέρηση πέραν των 8 μηνών, αλλά όχι πέραν των 11 μηνών, δεν συνιστά υπέρβαση της εύλογης διάρκειας της δίκης. Έκρινε δηλαδή το Εφετείο Αθηνών, στο οποίο είμαστε εδώ, ότι οι 11 μήνες από τότε που έγινε δίκη για να βγει η απόφαση δεν είναι μια υπέρβαση της εύλογης διάρκειας και γι' αυτό το λόγο απέρριψε το σχετικό αίτημα όσον αφορά την επιδίκαση της αποζημίωσης. Γι' αυτό το λόγο και λήψη φυσικά άλλου ενδίκου μέσου για να προσβάλλει αυτή την απόφαση, θα εξεταστεί κατά πόσο πια το ελληνικό νομοθέτημα και η εφαρμογή του για την επιδίκαση των αποζημιώσεων αυτών είναι όντως σύμφωνο με την ΕΣΔΑ, προσφεύγοντας για μία ακόμη φορά στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου.